Ελάτε εσείς εδώ, ελάτε εσείς εδώ. Ναι, να σας πιάνει και η κάμερα. Λοιπόν, εγώ πρωτού πω Παρακαλώ. δώσω την πλακέτα στο συνάδελφο τον Σιγανίδη, έχω να πω δύο λόγια. Για μας και για όλους εσάς είναι χρέος τιμής, γιατί διότι αυτοί οι άνθρωποι, ο συνάδελφος ο Σιγανίδης και όλοι όσοι έχουμε περάσει από το συνδικαλιστικό κίνημα, έχουμε διαθέσει ώρες πάρα πολλές από την προσωπική μας ζωή. Γι' αυτό εγώ θεωρώ χρέος τιμής να βραβεύσω τον συνάδελφο τον Σιγανίδη για την προσφορά του και σε δύσκολες περιπτώσεις που τότε πραγματικά ο συνδικαλισμός ήταν άθλος να ακολουθήσουμε τη συνδικαλιστική πορεία αυτή για να μπορέσουμε να προβάλλουμε κάποια προβλήματα. Σήμερα είναι πιο εύκολα τα πράγματα για όλους εσάς τους νέους. Εμείς έχουμε περάσει κάποια χρόνια και ο συνάδελφος εδώ, ο Χαρίκος, και οι προηγούμενοι που έχουν φύγει, όπως ο συνάδελφος Ξηροφύρης, ο Μακρύς και όλο το καθεξής και κάποια άλλα άτομα παραπέρα, ο Μισθός, ο Λουκάς, αυτοί πρόσφεραν πραγματικά από τη ζωή τους πάρα πολλά πράγματα και στερήθηκαν πάρα πολλά πράγματα για να μπορέσουν να προωθήσουν τα προβλήματα του κλάδου διαχρονικά. Λοιπόν, γι' αυτό σήμερα θεωρώ χρέος τιμής για μένα, σαν πρόεδρος της Ομοσπονδίας, διότι και εγώ αύριο θα είμαι στη θέση του συνάδελφου του Χαρίκου. Ο χρόνος περνάει και όλοι είμαστε πρέπει. Είμαι και εγώ μικρός, σαν τον Χαρίκο. Λοιπόν, γι' αυτό, συνάδελφε Χαρίκο... Που ανέφερες για τον Λουκά, για τον Λουκά, στην εποχή της Χούντας μας διαγράψαν. Αυτοί ανάλαβαν τη σωματεία. Αυτοί καταφέρανε που χρόνια εμείς δεν μπορούσαμε να καταφέρουμε σε δημοκρατικές διαδικασίες. Προς τιμή τους, τη μνήμη τους, γιατί πραγματικά βοηθήσαν τον κλάδο. Ανέβαινε το ψωμί, ανέβαινε και το κούρεμα. Έτσι ήταν. Και καταφέραν τότε να πάμε στα εκουσιώδες και θέλω τη μνήμη τους, γιατί πραγματικά να τιμούνται αυτοί οι μνήμοι. Λοιπόν, μεγάλη τιμή για μένα. Να κουμπίσω, συγγνώμη πρόεδρε, να κουμπίσω και εγώ λιγάκι εδώ. Έτσι, να κουμπάω και εγώ λιγάκι. Και σου εύχομαι να σε κάνουν πάντα καλά και να βλεπόμαστε πάντα εδώ. Κοίταξε τώρα με κλασσονικίδες και με κουσουλάκια. Γύρισε τη λάκια, γύρισε τη λάκια. Κάνε zoom στο γραφόμενο. Χαρίκο και λίγο είναι αυτό. Κοίταξε, δεν ψηλώνω. Για την αξία σου και λίγο είναι αυτό. Έλα, και πάλι να σε κάνουμε να έχουμε και τον πρόεδρο Και τον κύριο Ισίδωρο, τον κύριο Μπάρτη, τον παρακαλώ, γιατί είναι ο πρόεδρος. Ελάτε και αυτό και αυτό. Ελάτε μαζί Μα μην έχετε συνηθιστεί να μην σε φωτογραφίσεις, αλλά κακά τα ψέματα να τιμείς ένα Χαρίκο είναι σπουδαίο γεγονός. Ωραίο το